Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τι αγόρασα από ένα μαγαζί. Όποιοι ξέρετε Hello Kitty, Kuromi, Cinnamon Roll και άλλα πάρα πολλά. Λοιπόν, εγώ πήρα έναν ανεμιστήρα, Kuromi, είναι πάρα πολύ ωραίος, υπάρχουν στη Ζάκυνθο τέτοια. Όποιος βρεθεί στη Ζάκυνθο, τέλος πάντων να πάει να το αγοράσει. Λοιπόν, το κουτί του. Ωραία. Έχει δύο μορφές, είναι το μοβ και αυτό που είναι το κανονικό, εγώ που αυτό πήρα. Λοιπόν, εδώ γράφει fashion στα ιαπωνικά ή στα κινέζικα, ένα από τα δύο. Οπότε καταλάβετε από πού το πήρα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε μαζί. Μισό λεπτό. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι τέλειο. Τα shift. Τέλος πάντων, είναι αυτό εδώ πέρα. Φορτίζει. Να, έχει και το φορτιστή που τον έχω βγάλει. Νάτος. Το βάλα σε αυτή την πρίζα, ωραία. Που την έχω βάψει με μανό, τέλος πάντων. Είναι αυτό, τέλος πάντων. Έχει και αυτάκια. Κουνιούνται. Να. Και περιμένετε να δω που είναι. Κάνε αέρα. Είναι δυνατό και αν είναι τόσο μικρό το παίρνεις μαζί σου παντού και είναι και μικρό, χωράει τσαντάκι παντού. Είναι πανέμορφο. Ωραία, το αγαπώ πολύ και θα σας δείξω και κάτι άλλο μόλις τώρα. Έχω φτιάξει, σήμερα την έφτιαξα, αυτή την Kuromi, επειδή θυμήθηκα το ανεμιστηράκι και μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε έφτιαξα αυτή την Kuromi ζωγραφιά. Εδώ βέβαια έχει μαυρίσει, από εδώ. Και πήρα και κάτι άλλο, θα σας δείξω τώρα. Και άμα θέλετε πάρτε του, θα σας δείξω πράγματα που θα έχω αγοράσει από Shein. Okay. Λοιπόν, είναι αυτό το squishy, ναι. Είναι χρωματιστό. Και είναι τέλειο, ok. Το αφήνω πάλι στη θέση που το έβαλα. Αυτά παιδιά, bye!